7 και 11 πρώτα λεπτά. Σας καλημερίζουμε, σας καλωσορίζουμε. Είναι πολύ καλοί φίλοι σήμερα εδώ. Πέραν των ειδικών, του κυρίου Μπούρλου και του κυρίου Μουζάκη και του κυρίου Δανιά. Καλημέρα. Καλημέρα, στρατηγέ. Καλημέρα, κύριε Αθιά. Καλώς ήρθατε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εσείς λοιπόν με τον κύριο Μπούρλο και τον κύριο Μουζάκη δεν κατέρχεστε υποψήφοι, είστε μονίμως και τελείτε με ψήφο εντολής από στράτους, ο κύριος Μπούρλος στα εργασιακά, ο κύριος Μουζάκης στα φοροτεχνικά. Να παρουσιάσω τον κύριο Κουμουτσάκο από τη Νέα Δημοκρατία, δεύτερη περιφέρεια της Αθήνας, ο Γιώργος ο Κουμουτσάκος. Καλώς ήρθατε, κύριε Κουμουτσάκο. Καλημέρα, καλώς σας βρίσκω. Καλημέρα σε όλους τους τηλεθεατές. Ευρωβουλευτής, υποψήφιος περιφερειάρχης, εκπρόσωπος τύπου Υπουργείου Εξωτερικών, με μεγάλη θητεία στην Ευρώπη. Ο Γιάννης ο Σταθάς με το ΣΥΡΙΖΑ είναι η περιοχή Βιωτίας, Θηβών, Λιβαδιάς, στα Πακαλά, κύριε Σταθά. Για χαρά δεν είπαμε. Και καταλαβαίνετε λοιπόν, φίλες και φίλοι, ότι μέσα και από νωρίς ο Μανούσος ο Ντουκάκης εδώ, υποψήφιος με Λαϊκό Ορθόδοξο Συναγερμό, ο Μανούσος ο Ντουκάκης, φοροτεχνικός, έτσι, πνευματικό παιδί σας ο Μουζάκης, έτσι. Λοιπόν, και πάμε σιγά σιγά στην ειδησιογραφία. Η ειδησιογραφία έχει απ' όλα. Εγώ χαίρομαι ιδιαίτερα γιατί και ο κύριος Δανιάς, ο εκπρόσωπος των Αποστράτων, είναι εδώ, γιατί θα μας πει πάρα πολλά θέματα τα οποία έχουν ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Με το πιο σημαντικό, αυτό που μας έλεγε ο Μανούσος ο Ντουκάκης πριν από λίγη ώρα, ότι τους υποσχέθηκαν πόσα χρήματα? 38.000 περίπου και πόσα τζώσανε? Από 9 ευρώ μέχρι 600 θα μας τα πει ο πρόεδρος. Μιλάμε δηλαδή για απίστευτη εξέλιξη, κύριε Δανιά, έτσι. Και σε πολλούς, κύριε Αθιά, ναι, είναι μηδενικό. Μάλιστα. Το ποσό. Μάλιστα, μάλιστα. Έχουμε λοιπόν όλο το χρόνο να τα πούμε, μια παρέα είμαστε. Έχω πάρα πολλά ερωτήματα καθημερινότητας και βέβαια πριν πάω στα πολιτικά ερωτήματα στον Γιώργο του Κουμουτσάκο, τον κύριο Σταθά και τον κύριο Ντουκάκη για να τους ρωτήσω γιατί είναι επιλέξει ο κόσμος τα κόμματά τους, έχω να σας πω ότι όποιος ανήκει σε δύο εφορίες δεν συμψηφίζονται σε 100 δόσεις στα χρέη. Υπάρχουν κάποια τεχνικά προβλήματα. Ναι. Είναι κάποιες λοιπόν περιπτώσεις που θέλουν ιδιαίτερη προσοχή, αφού όταν έχεις δύο εφορίες, δηλαδή ήσουν σε μία και έχεις μεταβεί σε μια άλλη και έχουν βεβαιωθεί χρέη και στη μία και στην άλλη, το σύστημα δεν τα βλέπει και να τα ενοποιήσει και υπάρχει πρόβλημα. Μάλιστα. Όσοι παίρνουν προνοιακά επιδόματα πρέπει να τα δηλώσουν, κύριε Ντουκάκη. Όλα τα επιδόματα. Όλα τα επιδόματα δηλώνονται. Επίσης, δεν έχουν πάρει τις επιδοτήσεις ακόμη οι αγρότες. Μαθαίνω ότι κάτι βρίσκεται σε εξέλιξη με το θέμα αυτό. Πότε θα δοθούν τα προνοιακά επιδόματα? Δυστυχώς δεν δόθηκαν τα προνοιακά επιδόματα ακόμη. Κύριε Μπούρλο, με 10.000 ένσημα ηλικία 58 ετών είναι πολλοί κόσμος που ρωτάει τι κάνει, βγαίνει ή μένει? Καταρχήν με 10.000 δεν μπορεί να συνταξιοδοτηθεί, αλλά αν έχει 10.000 πραγματικά σήμερα, ναι, που σημαίνει ότι το έτος 2012 είχε 9.300, ναι, μπορεί αναγνωρίζοντας μέχρι 5 πλασματικά να κατοχυρώσει συνταξιοδοτικό δικαίωμα και να συνταξιοδοτηθεί στα 59 με 11%. Μάλιστα. Είστε απόλυτα σαφείς. Για να πάμε. Για να δούμε λοιπόν τον Γιώργο του Κουμουτσάκο, τον κύριο Σταθά, τον κύριο Ντουκάκη και αμέσως μετά θα πάμε στον κύριο Δανιά. Διότι εδώ υπάρχει θέμα στους ανθρώπους. Μην ξεχνάτε ότι σε κάθε δύσκολο θέμα έρχεται τι? Έρχεται ο στρατός, η αεροπορία, το ναυτικό, το λιμενικό. Έρχονται τα σώματα ασφαλείας, η αστυνομία, η πυροσβεστική και βοηθούν τους πολίτες. Δηλαδή κάνουν ένα τιτάνιο αγώνα. Κύριε Κουμουτσάκο, γιατί να επιλέξει κάποιος τη Νέα Δημοκρατία? Χθες ο κύριος Σαμαράς από τη Ρόδο υποσχέθηκε μείωση του έμφυα, υποσχέθηκε μείωση φορολογικών συντελεστών και υποσχέθηκε... Και καμία επιβάρυνση στο εισόδημα και καμία επιβάρυνση στις συντάξεις. Τον έχουμε τον κύριο Σαμαρά από την Ρόδο για να δούμε τι ακριβώς είπε και να τα σχολιάσουμε όλα τα υπόλοιπα. Που ξέρετε, μπορεί να ακούσουμε και άλλα πράγματα τα οποία έχουν ιδιαίτερο ενδιαφέρον, γιατί έχουμε και τον ΣΥΡΙΖΑ, κύριε Σταθά, που λέει εγώ καταργώ τον έμφυα. Καταργώ δηλαδή αυτόν τον άδικο φόρο. Πάμε με Σαμαρά και επιστρέφουμε. Ελάτε. Καμία απολύτως περικοπή σε συντάξεις και εισοδήματα. Μπορώ να εγγυηθώ καμία μείωση σε συντάξεις. Μπορώ να εγγυηθώ νέα μείωση του έμφυα το 2015. Και μπορώ να εγγυηθώ αυτό που το είπα από προχθές και το οποίο ο καθένας σας γνωρίζει ότι είναι δίκαιο. Αποκατάσταση του εισοδήματος στους υπερήλικες ομογενείς μας, βορειοϊπηρώτες και ποντίους.
Αυτά λοιπόν από τον κύριο Σαμαρά. Κύριε Κουμουτσάκο, το πρώτο σχόλιο να πάω στο Γιάννη το Σταθά. Κύριε Αυτιά, ναι. Πριν ξεκινήσω να μιλάω για τα οικονομικά, για το πρόγραμμά μας, γιατί πιστεύουμε ότι πρέπει να ψηφιστεί και πάλι η Νέα Δημοκρατία για να επιβεβαιώσει την σταθερότητα στην πορεία εξόδου της χώρας από την κρίση και όχι να μπλέξουμε σε ένα ταξίδι αβεβαίου αποτελέσματος, επικίνδυνο και περιπετειώδες, οφείλω δυστυχώς να καταγγείλω μια πρωτοφανή και απαράδεκτη απρέπεια που έγινε από στέλεχος του ΣΥΡΙΖΑ στο πρόσωπο του Πρωθυπουργού. Μιλάω για τον επικεφαλής διευθυντή του επίσημου ραδιοφωνικού σταθμού του ΣΥΡΙΖΑ, του Κόκκινου, που λέγεται Κώστας Αρβανίτης. Τι συνέβη? Ο οποίος κατεφέρθηκε, χαρακτήρισε τον Πρωθυπουργό της χώρας, τον άνθρωπο που είτε συμφωνείς, είτε διαφωνείς με την πολιτική του. Είναι ένας άνθρωπος που έχει δώσει τη ζωή του στην προσπάθεια να μείνει η χώρα όρθια μέσα σε αυτή τη θύελλα. Με αχαρακτήριστο τρόπο τον χαρακτήρισε. Και ζητώ και από τον εκπρόσωπο του ΣΥΡΙΖΑ, τον ευπρεπή κύριο Σταθά, αλλά και πιστεύω ότι μέσα στην ημέρα θα γίνει πιεστικό το ερώτημα, πιεστική απέτηση, πρώτα απ' όλα να καταγγελθεί η συμπεριφορά του κυρίου Αρβανίτη επισήμως από το κόμμα του ΣΥΡΙΖΑ και ο ίδιος, δείχνοντας μια ελάχιστη δημοσιογραφική ευθυξία, να παραιτηθεί από τη θέση την οποία κατέχει. Αυτή είναι η θέση την οποία εκφράζεται. Είπατε ότι καταφέρθηκε κατά του Πρωθυπουργού με λόγια απολύτως απρεπή, τα οποία δεν λέγονται. Ήδη τρέχει στην επικαιρότητα. Το άκουγα στο ραδιόφωνο του Sky καθώς κατέβαινα για να έρθω σήμερα στο στούντιο που με φιλοξενείτε με μεγάλη χαρά. Παίζει σε όλα τα site. Νομίζω ότι θα είναι ένα θέμα που θα απασχολήσει, γιατί αφορά τον τρόπο που γίνεται ο δημοκρατικός διάλογος, τον τρόπο που η χώρα μπορεί να προχωρήσει και μέσα σε τι κλίμα μπορεί να προχωρήσει, κάνοντας τον αγώνα που κάνει για να βγει από την κρίση. Τώρα, όσον αφορά την επιλογή της Νέας Δημοκρατίας, το δίλημμα είναι ένα. Είναι ξεκάθαρο. Προβλεψιμότητα στην πορεία εξόδου της χώρας από την κρίση ή μη προβλεψιμότητα? Γιατί τι φοβάστε από το ΣΥΡΙΖΑ? Ένα λεπτό. Τι φοβάστε? Σου λέει ο άλλος, για ποια σταθερότητα μου μιλάς όταν εγώ είμαι άνεργος και δεν έχω μία? Η ανηφορική πορεία εξόδου από την κρίση ήδη έχει δώσει αποτελέσματα όσον αφορά την ανεργία, η οποία μειώνεται. Κανείς δεν είναι ευτυχής με αυτό το μεγάλο ποσοστό ανεργίας και κανείς δεν μπορεί να διεκδικήσει από εμάς το μονοπόλιο της κοινωνικής ευαισθησίας. Πάντως, μέσα από προσπάθειες και επιμονή, η ανεργία αρχίζει να μειώνεται και μόνο η ασφαλής πορεία εξόδου της χώρας από την κρίση διασφαλίζει και την ουσιαστική μείωση της ανεργίας. Θα έχουμε ευκαιρία. Για το θέμα του ΣΥΡΙΖΑ, μου επιτρέπετε να πω, γιατί μου λένε τι λέει ο ΣΥΡΙΖΑ. Τι φοβάστε από το ΣΥΡΙΖΑ, διότι ο ΣΥΡΙΖΑ διαρριγνεί τα ημάτια του ότι δεν θα πειράξω καταθέσεις, δεν πρόκειται να σας βάλω άλλες φορολογίες γιατί θα καταργήσω τον ένφια, θα σας δώσω 13η σύνταξη. Δεν έχω ακούσει τίποτα για τα αναδρομικά, για τα χρήματα τα οποία οι απόστρατοι δικαιολογημένα λένε ότι έχουν χάσει και δεν τους έχουν επιστραφεί. Το θέμα των αποστράτων έχει μια ιδιαίτερη βαρύτητα. Εγώ είμαι και πολύ συναισθηματικά δεμένος, διότι ήταν ο παππούς μου και ο πατέρας μου μέχρι ένα σημείο. Είναι μεγάλο το θέμα αυτό, ναι. Είναι ένα μεγάλο θέμα. Άρα τι φοβάστε από το ΣΥΡΙΖΑ? Θα σας πω αμέσως. Κοιτάξτε, η χώρα, όπως ξέρουμε όλοι, έχει δύο πηγές χρηματοδότησης. Η μία είναι οι αγορές, η άλλη είναι οι εταίροι. Οι αγορές, για τους λόγους που όλοι γνωρίζουμε, έχουν κλείσει. Δεν μπορούμε να πάρουμε χρήματα γιατί είναι πανάκριβο το χρήμα από τις αγορές. Άρα, μόνο από τους εταίρους, που δυστυχώς πολλές φορές φέρονται ως δανειστές, μπορούμε να πάρουμε χρήματα για να χρηματοδοτηθούμε. Το βασικό θέμα είναι το χρέος. Τι θα κάνουν με το χρέος, και αυτά τα οποία λένε δεν ανήκουν στην πραγματικότητα. Μιλάνε για διαγραφή όταν ξέρουν ότι δεν μπορεί να γίνει. Μιλάνε για μια ευρωπαϊκή διάσκεψη ρύθμισης του χρέους που δεν είναι εφικτή σε λογικό χρόνο. Όλα αυτά θα οδηγήσουν σε ρήξη με τους δανειστές, δηλαδή τη μόνη πηγή χρηματοδότησης της χώρας. Κύριε Σταθά, τι εγγυάστε? Εγώ έχω να πω για τον κύριο Σταθά. Δεν έχει οδηγό, δεν έχει φρουρό και μέρος των χρημάτων που παίρνει από τις επιτροπές τα δίνει για το ΚΕΘΕΑ, τη στροφή για τα παιδιά που κάνουν αγώνα για τα ναρκωτικά. Κατά των ναρκωτικών και την απεξάρτηση. Δεν θα διαπραγματευτούμε με υπαλλήλους της Τρόικας, λέει ο κύριος Δραγασάκης. Εγγυάστε για τις καταθέσεις, κύριε Σταθά. Εγγυάστε για το μισθό και τη σύνταξη των Ελλήνων. Γιατί η Νέα Δημοκρατία σας καταλογίζει πάρα πολλά. Και εσείς εκλέγεστε σε μια περιοχή η οποία είναι αγροτική περιοχή. Θήβα, Λιβαδιά, όλη η περιοχή της Βιωτίας. Λοιπόν, καταρχήν θέλω να πω το εξής. Ότι εμείς εγγυόμαστε, αλλά θέλω να λέω πάντα κάτι το οποίο πρέπει να απευθύνουμε στο αν. Κύριε Σταθά, με συγχωρείτε που θα σας διακόψω. Θα ζητήσω
θα απαιτήσω να τοποθετηθείτε στο θέμα Αρβανίτη. Επειδή δεν το γνωρίζω το θέμα και τώρα το άκουσα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό και πάρα πολύ σοβαρό. Αν έχει συμβεί κάτι, μόλις θα ενημερωθώ, θα απαντήσω γιατί δεν το γνωρίζω κάτι και μπορώ να απαντήσω για κάτι που δεν το γνωρίζω. Σας τιμά ιδιαίτερα αυτό. Ναι. Λοιπόν, σίγουρα δεν πρέπει να υπάρχει ένταση μεταξύ μας. Γιατί είναι δύσκολες εποχές που περνάει ο τόπος μας και χρειάζεται ψυχραιμία και ηρεμία. Η ένταση δεν ευνοεί κανέναν. Και πάνω απ' όλα, εγώ δεν θα μιλήσω ως βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ. Πρώτα απ' όλα θα μιλήσω σαν Έλληνας πολίτης, γιατί έτσι αισθάνομαι. Ελπίζω στην πορεία της εκπομπής, όταν θα επιβεβαιωθούν αυτά για τα οποία σας μίλησα, να τοποθετηθείτε. Πάμε στο διατάφτα. Καταθέσεις. Υπάρχει εγγύηση. Αυτή τη στιγμή λοιπόν υπάρχει εγγύηση για τις καταθέσεις. Ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι ήδη τα 100.000 είναι εγγυημένα λόγω της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είμαστε κατά. Θα πω όμως κάτι που συμβαίνει όμως. Ότι αυτή τη στιγμή πάρα πολλοί οφειλέτες προς το δημόσιο, προς τους Δήμους και κυρίως επιχειρηματίες μέχρι 1.500 ευρώ αυτή τη στιγμή εγγυούνται. Αν χρωστάς δηλαδή, πηγαίνουν και στα παίρνουν χωρίς καν να τους ρωτήσουν τα χρήματα και τα χάνουν. Και διαμαρτύρονται πάρα πολλοί συμπολίτες με επιχειρήσεις και δεν έχουν μετά να πληρώσουν τους προμηθευτές ούτε τίποτα. Για να δούμε και τι συμβαίνει στην πραγματικότητα. Θα πάμε στη συνέχεια της κουβέντας. Στα υπόλοιπα θέματά μας που έχουν ιδιαίτερο ενδιαφέρον, για να δώσω και στο Μανούσι τον Τουκάκη το λόγο. Γιατί να σας επιλέξουν και σταθά. Εδώ θα είμαστε για αρκετό χρονικό διάστημα, γιατί είναι και ο εκπρόσωπος των Αποστράτων. Θα έχουμε πολλή ώρα, κύριε Δανιά, γιατί το θέμα σας είναι μεγάλο. Ενδιαφέρει πάρα πολύ κόσμο, στρατηγέ. Πάω στον κύριο Τουκάκη. Γιατί να ψηφίσει ο κόσμος εσάς, κύριε Τουκάκη, και να μην ψηφίσει τον Κουμουτσάκο, να μην ψηφίσει τον Σταθά, να μην ψηφίσει αν έρθει η ώρα οποιοδήποτε άλλο. Ποιος είναι ο λόγος δηλαδή? Αυτό που μας μετέφερε ο κύριος Κουμουτσάκος, συμφωνώ απόλυτα μαζί του. Οι ακρότητες δεν πρέπει να υπάρχουν και ειδικά όταν απευθύνονται στις ηγεσίες των κομμάτων και ακόμα και στους ψηφοφόρους. Εδώ έχουμε πραγματικά γεγονότα. 778,30 δις είναι το γενικό χρέος της κυβέρνησης. Λες και είμαστε η Αμερική. Η Ελλάδα το έχει αυτή τη στιγμή. Η μικρή Ελλάδα. Το παρέλαβε από το 74-0 και το έφτασε εκεί η κυβέρνηση. Να σου το πω πολύ απλά. Φοβάστε όποιος και αν βγει να επιβάλλει νέους φόρους και να έχει και νέες περικοπές? Το φοβάστε αυτό? Μισό λεπτό, κύριε. Για να πάμε στο διατάφτα. Ναι, πάμε στο διατάφτα. 31 δις πρέπει να πληρώσουμε το 2015. Εγώ ήξερα 22-31. Ό,τι και να μας πούνε λοιπόν, αυτοί που θα είναι η μελλοντική κυβέρνηση και για μας είναι πρώτο κόμμα το ΣΥΡΙΖΑ και θα συγκυβερνήσει με τη Νέα Δημοκρατία. Αυτά είναι μαθηματικά. Και γι' αυτό δεν πρέπει μαζί τα δύο αυτά κόμματα να κάνουν μεγάλες επιθέσεις, γιατί θα εκτεθούν πάλι στον ελληνικό λαό. Εμείς λέμε ότι η Ελλάδα πρέπει να είναι αγκαλιασμένη, η πολιτική μας να είναι αγκαλιασμένη, ο ελληνικός λαός να ψηφίσει και καλά πρόσωπα από τη Νέα Δημοκρατία και από το ΣΥΡΙΖΑ και από την ΑΝΕΛ, αλλά και από εμάς, οι οποίοι πραγματικά αγωνιζόμαστε και δεν χρωστάμε σε κανέναν. Σε κανέναν. Αυτό είναι το έγκλημά μας. Ότι δεν χρωστάμε σε κανέναν. Ακούστε, μετά θα σας πάω στην οικονομική πολιτική, κύριε Κουμουτσάκο. Ακούσαμε τον κύριο Σαμαρά, θα δούμε τι θα πει ο κύριος Τσίπρας. Έχουμε τον κύριο Τουκάκη, αλλά έχουμε εδώ τον κύριο Δανιά. Κύριε Δανιά, εδώ υπάρχει θέμα. Υπάρχει πολύ σοβαρό θέμα. Ακούω για όλους, εκτός από τη δικιά σας πλήρη δικαίωση. Διαβάζω δε ότι οι δικαστές ετοιμάζονται για να καταγγείλουν το δημόσιο. Τι ακριβώς συμβαίνει, κύριε Δανιά, με τα αναδρομικά σας? Γιατί είναι μεγάλη αδικία αυτό το οποίο έχει συμβεί. Να σας πω, κύριε Αυτιά, η Ένωση Αποστράτων Αξιωματικών Στρατού, της οποίας εγώ είμαι ο πρόεδρος, εκλεγμένος ωραία, με όλες τις διαδικασίες κλπ. Με όλες τις διαδικασίες. Ακομμάτιστα κλπ. Είναι η Ένωση πέρα και έξω από τα πολιτικά κόμματα, τα οποία σέβεται και τιμά ως πυρώνες της δημοκρατίας. Συνομιλεί, νομίζω ότι δεν έχουν θέση στην Ένωση, αλλά συνομιλεί μαζί τους για να προωθήσει τα θέματα και τα προβλήματα που απασχολούν τους εναποστρατεία συναδέλφους. Εμείς, οι ενώσεις, η Ένωση Αποστράτων Αξιωματικών Στρατού, του πολεμικού ναυτικού και της πολεμικής αεροπορίας, από το 2011 και μετά, με σειρά νόμων, υπέστημεν βάναυσες περικοπές. Κατεβήκαμε για πρώτη φορά στο δρόμο. Πόσες περικοπές περίπου? Δηλαδή, μιλάμε έως και 15-17 το χρόνο περικοπές, αγαπητέ κύριε Δανιά? Μηνιαίως, στους μεγάλους βαθμούς, έως 60 με 70% περίπου. Είναι τεράστιο το ποσό, έτσι? Μεγάλο το ποσό. Και για τους ενεργεία συμβαίνει το ίδιο. Και για τους ενεργεία, βεβαίως και για τους ενεργεία.
Και η πρώτη περικοπή που υπέστημεν εμείς σαν συνταξιούχοι ήταν όταν μειώθηκαν οι αποδοχές στον ενεργεία, γιατί το μισθολόγιο, καθώς ξέρετε, το δικό μας είναι συνδεδεμένο με το μισθολόγιο. Και τώρα λοιπόν, στον ενεργεία. Τι λέτε στα κόμματα, κύριε Δανιά, τι τους λέτε προεκλογικά? Κύριοι, θυμηθείτε και εμάς, έτσι. Ναι. Εμείς κατεβήκαμε για πρώτη φορά στο δρόμο, γιατί αισθανθήκαμε αυτή την αδικία. Μάλιστα. Προσφύγαμε στο Συμβούλιο Επικρατείας. Δικαιωθήκατε? Το Συμβούλιο Επικρατείας εξέδωσε την υπαριθμόν 2192 του 2014 απόφαση. Μάλιστα. Η οποία μας δικαιώνει. Η απόφαση αυτή μέχρι στιγμής δεν έχει εφαρμοστεί στο όλον. Έτσι. Λοιπόν, εμείς θέλουμε την εφαρμογή της δικαστικής αποφάσεως στο όλον. Και το λέτε σε όλα τα κόμματα αυτό, έτσι? Σε όλα τα κόμματα. Σε όλους τους αρχηγούς. Γιατί δεν ανήκουμε σε κόμμα. Έτσι. Το λέμε σε όλα τα κόμματα και θέλουμε τη δικαίωσή σας. Δικαιωθήκατε από τα δικαστήρια. Τι τα έχουμε τα δικαστήρια? Να μην τα έχουμε τότε. Είμαστε ευνομούμενο κράτος και οι δικαστικές αποφάσεις, καθώς γνωρίζετε πάρα πολύ καλά, πρέπει να εφαρμόζονται. Άρα λοιπόν λέτε στα κόμματα, εμείς θέλουμε συγκεκριμένο σχέδιο, ό,τι μας πήρατε κύριοι, να επιστραφεί, έχουμε οικογένειες, μεγαλώνουμε παιδιά, σπουδάζουμε παιδιά, έτσι είναι. Φανταστείτε έναν συνάδελφο απόστατο, ο οποίος πληρώνει και ενίκιο. Μάλιστα. Έχει και παιδί που σπουδάζει. Ακριβώς. Δείτε κύριε Δανιά. Τι δυσκολία δηλαδή. Δείτε κύριε Δανιά, εμείς βγήκαμε στον δρόμο και ρωτήσαμε και πολίτες οι οποίοι αυτή την ώρα περνάνε δύσκολα. Θέλετε να δείτε ότι δεν απέχουν αυτά που λένε οι υπόλοιποι από αυτά που πολύ ορθά λέτε κι εσείς. Δείτε τι λέει ο κόσμος, φίλες και φίλοι, αναφορικά με την προσεχή εκλογική αναμέτρηση. Τι θα θέλατε να ακούσετε από τους πολιτικούς τώρα κατά την προεκλογική περίοδο? Θα θέλαμε να μας πούνε αν θα σωθεί η χώρα ή αν θα γίνουν όλα αυτά που η αντιπολίτευση ανακοινώνει κάθε 3 και 2. Το τι θα γίνει με την οικονομική κατάσταση, πώς θα βρεθούν δουλειές, θα πάψει ο κόσμος να είναι άνεργος. Τίποτα το ιδιαίτερο. Την έξοδό μας από την υποτιθέμενη κρίση και υποσχέσεις. Πολλά ψέματα. Τίποτα, δεν περιμένω κάτι. Έχω βγάλει την απόφασή μου χωρίς να περιμένω κάτι. Για το πώς θα γίνει με αποτελεσματικότερο τρόπο η επαναδιαπραγμάτευση της Δανειακής Σύμβασης. Να μην λένε ψέματα από τώρα και πέρα, να λένε την αλήθεια. Να δω τι θα κάνουν, τι θα πούνε, τα προγράμματά τους και να αποφασίσω. Μας έχουν συνηθίσει σε αυτά που λένε, κάνουν τα αντίθετα. Οπότε και να τα ακούσουμε, να μην τα ακούσουμε. Απλά για να περνάει η ώρα μας. Αν δεν έχουμε τι να κάνουμε σπίτι, θα τους ακούμε λίγο. Να δεσμευτούν για το μέλλον της χώρας. Πρέπει να πούνε αλήθειες. Όλος ο κόσμος αυτή τη στιγμή είναι, νομίζω, σε μια κατάσταση αναστάτωσης. Εμείς θέλουμε σταθερότητα της χώρας, είναι το μόνο σίγουρο. Δεν θέλουμε σε καμία περίπτωση να κινδυνολογήσουμε και να πάμε πάλι σε περιπτώσεις περίεργες όπως ήμασταν πριν 2 χρόνια. Αυτά λοιπόν. Αλήθεια και μόνο αλήθεια. Γι' αυτό λέει και ο κύριος Δανιάς. Εμείς θέλουμε πλήρη εφαρμογή των όσων είπαν τα δικαστήρια. Τέλος. Τα δικαστήρια. Ελάτε. Ναι, αυτό είναι. Εκτός βέβαια από το Συμβούλιο της Επικρατείας, το οποίο προσφύγαμε και εξέδωσε την υπαριθμόν 2192 απόφαση, καθώς σας είπα, ναι. Η Ένωση Αποστάτων Ακρισματικών Στρατού, καθώς επίσης και οι άλλες ενώσεις, κάνουν παρέμβαση στο ελεγκτικό συνέδριο στα πλαίσια πιλωτικής δίκης που. Μάλιστα. Και το ελεγκτικό συνέδριο εξέδωσε δίκαιη και ταυτόσιμη απόφαση με αυτή του Συμβουλίου Επικρατείας, η οποία απόφαση βέβαια δεν έχει καθαρογραφεί ακόμη, αλλά έχει σταλεί στο Γενικό Λογιστήριο του κράτους για εκτέλεση. Άρα λοιπόν, μείνετε μαζί μας γιατί έχουμε πάρα πολλά να πούμε συνέχεια. Η ώρα είναι 7:30. Θα πάμε σε ένα γρήγορο διάλειμμα. Από όλους τους αγρότες πότε θα δοθούν οι επιδοτήσεις. Αναπηρικές συντάξεις πρέπει να περάσουν από επιτροπή, κύριε Μπούρλο. Με ρωτάνε, τρέχουνε θέματα, παιδιά. Κύριε Κουμουτσάκο, κύριε Σταθά. Μα εγώ περιμένω να τοποθετηθώ. Ειδικά στο θέμα των αποστράτων θέλω να τοποθετηθώ με απόλυτη σαφήνεια. Βέβαια. Επίσης, πολλοί θέλουν να πάρουν τη σύνταξή τους πριν τις εκλογές, συνταξιούχοι. Πάω σε γρήγορο διάλειμμα. Μένει ο κύριος Δανιάς. Μένουν όλοι εδώ. Γρήγορο διάλειμμα, φίλες και φίλοι, και επιστρέφουμε σε ένα λεπτό. Πιείτε το καφέ. Το ζεστό, γιατί κάνει και κρύο, και επιστρέφουμε αμέσως. Αν και ο στρατηγός ο Δανιάς είναι πέτρα, ανέβαινε στα βουνά ψηλά. Έτσι λοιπόν, πάμε σε διάλειμμα και επιστρέφουμε. Ελάτε.